Φίλες σημαίνει βιντεοκλήση για μαλλιά και έντυμα, φαγητό και δείτε με πώς παθαίνω υπερκόπωση. Χρονοτούλαπο. Αυτό που λέτε, το πράγμα τέλος πάντων. το έπλεκα στην πρώτη καραντίνα, το 20. Και ήθελα να το κάνω μία από αυτές τις ζακέτες με τα που είναι σουρωμένα εδώ, αλλά φουσκωτά, έτσι μανίκια, χοντρούλα και ωραία. Αλλά 2025 και counting, έτσι. Οπότε σκέφτηκα, μήπως ήρθε η στιγμή του. Εντάξει, το βλέπετε ότι δεν είναι και. Ήταν από τα πρώτα που είχα κάνει τότε. Με τις βελόνες τις μεγάλες χοντρές τέλος πάντων. Πλέξιμο. Τώρα σκέφτηκα μήπως τα ενώσω εδώ πέρα και εδώ στο πλάι και κάνω ένα γυλαικάκι. Αυτό σκέφτηκα. Το κάνω ένα γυλαικάκι έτσι ωραίο. Ναι, πάμε να το ενώσουμε μία να δούμε πώς φαίνεται, γιατί μπορεί να χρειάζεται και τα μανίκια. Πάμε να το ενώσουμε. Με εκνευρίζουν λίγο αυτά τα τελειώματα, γιατί εγώ έχω συνηθίσει τις μικρές βελόνες να περνάω τα τελειώματα. Τελειώματα. Και αυτό λίγο με ζορίζει. Και κάνω λίγο με τα δάχτυλα. Γενικά το DIY έχει πολύ μαμουνιά, θα πω εγώ. Πολύ αυτοσχεδιασμό και πολύ μαμουνιά. Και trust the process. Εντάξει, δεν θέλω άγχη και ταραχές. Trust. Τώρα τι, trust ίσως, δεν ξέρω. Βλέπετε εσείς κάνετε τελείωμα? Βλέπετε, γιατί εγώ δεν βλέπω. Στη ζωή της, πιστεύετε ότι τη ζηλεύω? Αρκετά. Πέρασαν 20 λεπτά, αλλά έχουμε μαζέψει. Πώς φαίνεται αυτό έτσι, ρε? Είχαμε μαζέψει. Δώστε μου μισό λεπτό και επανέρχομαι.